σε μεγάλο μέτωπο στο χωριό τους με φοβερή ταχύτητα. Πήγαινε προς το χωριό, δεν είχαν τίποτα, μόνο τα τραχτέρ τους, κάτι μικρά τραχτέρ και πολύ λίγο νερό. Κώστα, τώρα εμείς βλέπουμε τις εικόνες που μόλις πριν από λίγα λεπτά πήραμε από το Μελιγαλά και τις προσπάθειες που καταβάλλονται είναι εφιαλτικές πραγματικά, όπως τις περιγράφεις. Και πού να δείτε αυτό που σας λέω, σας περιγράφω. Και τι έκαναν λοιπόν, μπήκαν με τα τραχτέρ τους πάνω στις φωτιές. Μπήκαν με τα τραχτέρ στις φωτιές και πατούσαν με τους τροχούς τις ρόδες τις τεράστιες φλόγες για να σταματήσουν με αυτόν τον τρόπο την επέλαση της πύρινης κόλασης που πήγαινε προς το χωριό, προς τα σπίτια τους. Νέοι άνθρωποι, νέα παιδιά, αγρότες, αποφασισμένοι να σώσουν το χωριό τους. Κυριολεκτικά πατούσαν πάνω στη φλεγόμενη περιοχή. Εκεί που καίγονταν τα χόρτα, τα καλάμια, μπήκαν μέσα με λίγο νερό και πραγματικά τα κατάφεραν. Ήθελε πολύ ψεύδο το πράγμα που έκαναν, κινδύνευσαν να καούν ζωντανοί. Αλλά έφεραν αποτέλεσμα, όπως μας λες, Κώστα. Ψηφώντας τον κίνδυνο, ψηφώντας το θάνατο, ψηφώντας τη φωτιά, κατάφεραν και έφεραν αποτέλεσμα. Θα δείτε τις εικόνες που θα σας στείλουμε σε λίγα λεπτά. Κυριολεκτικά έκοψε την ανάσα. Ο κόσμος παρακολουθούσε, οι κάτοικοι, οι υπόλοιποι προσεύχονταν, έλεγαν μακάρι να πετύχουν αυτά τα παιδιά σε αυτή την τρέλα που πάνε να κάνουν, αυτή την τρέλα που κάνουν για να σώσουν το χωριό. Και τα κατάφεραν, έκοψαν τη φωτιά, την αναχέτησαν για 5 περίπου λεπτά και ήρθαν τα πυροσβεστικά οχήματα, μπήκαν μέσα και έλυσαν την πυρκαγιά, δεν πήγε στο χωριό. Μια φοβερή εικόνα που δείχνει την αγωνία αυτών των ανθρώπων, αλλά και το θάρρος τους, τη θέλησή τους. Κώστα, να σε διακόψουμε. Θα ξανάρθουμε σε σένα πάλι και σε όλους τους συναδέλφους. Θα πάμε όμως στα Καλύβια, στο μεγάλο μέτωπο της Αττικής, όπου είναι ο Δημήτρης Περγελής, γιατί και εκεί η κατάσταση είναι δραματική. Δημήτρη. Ναι, βρισκόμαστε στις παρυφές του Πάνιου Όρους, εδώ όπου πλέον η φωτιά αγγίζει τα πρώτα σπίτια. Συνεχίζει για να καταλάβουμε, Δημήτρη, και από τις δύο πλευρές η φωτιά, και προς το Λαγονήσι και προς τα Καλύβια. Και προς τα Καλύβια, αλλά και προς την άλλη πλευρά του βουνού. Βλέπουμε προς και την την εικόνα Ανάβησο. που μας περιγράφεις ακριβώς τώρα, Δημήτρη. Και προς την Ανάβησο βλέπετε τις φλόγες